Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε ένα πεντανόστιμο μπανόφι που είναι πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ νόστιμο. Πάμε πρώτα να ξεκινήσουμε από τη βάση. Θα σπάσω 250 γραμμάρια μπισκότα digestive. Τα 250 γραμμάρια είναι ένα πακέτο. Θα το ρίξω σε ένα μπολ. Και σε αυτό το σημείο θα λιώσω 70 γραμμάρια βούτυρο. Θα το κόψω σε κομματάκια για να λιώσει πιο εύκολα. Και θα το λιώσω σε χαμηλή θερμοκρασία. Για όσους δεν έχετε ζυγαριά, να ξέρετε ότι είναι 3 κουταλιές σούπας. Πάμε να χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά ένα κουτάκι καραμελωμένο ζαχαρούχο. Είναι περίπου 400 γραμμάρια και με ένα σύρμα θα χτυπήσω πάρα πολύ καλά. Δείτε πως έχει ρευστοποιηθεί. Θα το ρίξω σε ένα κορνέ. Φυσικά είναι τελείως προαιρετικό, μπορείτε να το βάλετε και με ένα κουταλάκι εσείς. Θα ρίξω το βούτυρο στο μπισκότο και θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά με ένα κουτάλι. Πολύ ωραία και το μπισκότο είναι έτοιμο, θα το αφήσω στην άκρη και πάμε να ετοιμάσουμε τη σαντιγί μας. Φυσικά θα χρησιμοποιήσω τη Morphat Creamy για να μας δώσει μια βελούδινη και αφράτη σαντιγί. 2 κουταλιές σούπα ζάχαρη, μία βανιλίνη και χτυπάω πάρα πολύ καλά με το μίξερ μέχρι να φρατέψει. Θα τη βάλω και σε ένα κορνέ για να μπορέσουμε να τη δουλέψουμε πιο εύκολα. Και είμαστε έτοιμοι, πάμε να στήσουμε το γλυκό μας. Σε κάθε ποτηράκι θα βάλω 2 κουταλιές σούπας μπισκότο. Χτυπάω πάρα πολύ καλά να πάει το μείγμα σε όλη τη βάση. Συνεχίζω με καραμελωμένο ζαχαρούχο. Ξεκινάμε από την άκρη γύρω-γύρω, έτσι για να δώσουμε σχήμα καλό στο ποτηράκι. Και μετά πάμε προς τα μέσα. Θα κόψω την μπανάνα σε λεπτές πλάγιες φέτες, έτσι για να πιάσει πιο μεγάλο όγκο στο ποτηράκι. Θα βάλουμε τόσες μπανάνες ώστε να γεμίσει ο πάτος. Και πάμε τώρα να γεμίσουμε σαντιγί. Πάλι ξεκινάμε από την άκρη, γύρω-γύρω, για να δώσουμε ένα πολύ ωραίο σχήμα στο ποτηράκι και για να μας φαίνεται απ' έξω τέλειο. Πολύ ωραία. Και τώρα πάμε να βάλουμε άλλη μία στρώση με το μπισκότο. Χτυπάω πάρα πολύ καλά. Ξανά καραμέλα γύρω-γύρω, πάντα με τον ίδιο τρόπο. Και συνεχίζουμε με σαντιγί φτιάχνοντας μπουκίτσες. Και τέλος γαρνίρω με λίγο έξτρα μπισκότο. Και τα μπανόφι μας είναι έτοιμα. Θα τα βάλω εδώ μπροστά και πάμε να δοκιμάσουμε. Το μπισκότο, η μπανάνα, η σαντιγί είναι όλα τα λεφτά. Άλλη μια συνταγή φίλοι μου έχει τελειώσει, να το φτιάξετε αυτό το μπανόφι γιατί είναι πεντανόστιμο και πάρα πολύ εύκολο. Μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά. Γεια σας.